Κυρίες και κύριοι, πριν από οτιδήποτε άλλο, θέλουμε εκ μέρους του ΚΚΕ να εκφράσουμε τη βαθιά μας θλίψη για το τραγικό δυστύχημα που συνέβη προχτές έξω από τη Βουλή. Στεκόμαστε με σεβασμό στις τραγικές στιγμές που περνάει η δύστιχη οικογένεια και στο μεγαλείο ψυχής που δείχνει. Είναι αυτονόητο βέβαια ότι πρέπει οι συνθήκες του δυστυχήματος να διερευνηθούν, να αποδοθούν οι ευθύνες στο ακέραιο και φυσικά να ληφθούν μέτρα στο συγκεκριμένο επικίνδυνο σημείο, ώστε να μην επαναληφθούν τέτοια δυστυχήματα. Έρχομαι τώρα στο θέμα της σημερινής συνεδρίασης. Αυτή η σημερινή δεύτερη χρονικά σύμβαση του ελληνικού κράτους με την εταιρεία Ελληνικός Χρυσός αποτελεί τροποποίηση της πρώτης, της αρχικής σύμβασης του 2004. Συνεπώς, η σημερινή σύμβαση που τροποποιήθηκε κατά πέτηση της εταιρείας ασφαλώς και αποτελεί τη συνέχειά της. 16 ολόκληρους μήνες, από το Νοέμβρη του 19 μέχρι το Φλεβάρι του 21, κράτησαν οι διαβουλεύσεις της κυβέρνησης με την εταιρεία για τη σημερινή σύμβαση σε συνθήκες απόλυτης μυστικότητας. Είναι χαρακτηριστικό ότι δεν υπήρξε η παραμικρή δημόσια ενημέρωση για το θέμα και δεν έγινε ούτε μία ενημερωτική συζήτηση στη Βουλή για αυτό το τόσο σοβαρό ζήτημα. Απορρίφθηκε φυσικά και το λογικό αίτημα του άμεσα ενδιαφερόμενου Δήμου Αριστοτέλη Χαλκιδικής να συμμετέχει σε αυτές τις διαβουλεύσεις, όπως και αγνοήθηκε, περιφρονήθηκε επιδεικτικά το δικαίωμα του λαού της Χαλκιδικής, καθώς και όλου του λαού, να ενημερώνεται για όσα στο κάτω-κάτω τον αφορούν. Δεν συνέβη όμως το ίδιο και με τον Αμερικανό πρέσβη. Αυτός αποδείχτηκε ότι ήταν καλά ενημερωμένος. Το μαρτυράει η ίδια η αυτοπρόσωπη παρουσία του στην επίσημη υπογραφή αυτής της αναθεωρημένης σύμβασης στις 5 Φεβρουαρίου, την οποία συμφωνία μάλιστα και πρώτος αυτός ο πρέσβης ανήγγειλε δημόσια την ίδια μέρα με ένα πανηγυρικό tweet. Αναμενόμενο θα πει κάποιος, αφού η σημερινή σύμβαση καταλήχθηκε και με την παρένεση και με τις ευλογίες του. Άλλωστε, καθόλου δεν κρύβονται, αντίθετα διαφημίζονται οι πολυεπίπεδες παρεμβάσεις της Αμερικάνικης Πρεσβείας στα ζητήματα των ξένων επενδύσεων στη χώρα μας επιχειρηματικών κολοσσών όπως η Microsoft ή η Onex, που αφού έβαλε στο χέρι της τον εώριο της Σύρου και τα ναυπηγεία Ελευσίνας για να τα λειτουργεί ουσιαστικά ως τεχνικές βάσεις του αμερικάνικου πολεμικού στόλου, τώρα της άνοιξε η όρεξη και θέλει και τα ναυπηγεία του Σκαραμαγκά. Μην ξεχάσουμε βέβαια και τα λιμάνια της Αλεξανδρούπολης και της Καβάλας, που θεωρούνται καπαραωμένα από τους Αμερικανούς και προορισμένα να υπηρετήσουν τους επικίνδυνους για το λαό μας γεωστρατηγικούς τους στόχους. Κι όμως, παρόλα αυτά, και παρά το ότι τον καλούμε συνεχώς, ο Υπουργός αρνείται πεισματικά να δώσει έστω μια εξήγηση στο λαό για όλη αυτή την μυστικότητα των διαβουλεύσεων της σύμβασης. Πάμε στο βασικό περιεχόμενο, στο ζουμί αυτής της σύμβασης. Δεν είναι το ζουμί της σύμβασης αυτής, είναι αυτό που ήταν και στην αρχική σύμβαση και δεν αλλάζει φυσικά ούτε στην σημερινή την τροποποιημένη της εκδοχή. Και δεν είναι άλλο από την παραχώρηση, αυτό είναι το ζουμί, η παραχώρηση στην εταιρεία Ελληνικός Χρυσός, θυγατρικής της Eldorado Gold, μεταλλευτικών δικαιωμάτων στο πλουσιότατο μεταλλευτικό πεδίο της Χαλκιδικής. Πεδίο το οποίο διαθέτει σημαντικά αποθέματα χρυσού, αλλά και ορισμένα άλλα μέταλλα, χαλκό, άργυρο, μόλυβδο, ψευδάργυρο, για τα οποία δεν πολύ νοιάζεται η εταιρεία. Τι έδωσε τότε η Ελληνικός Χρυσός για να αγοράσει τα 317.000 παρακαλώ στρέμματα αυτού του χρυσοφόρου μεταλλευτικού πεδίου της Χαλκιδικής? 11 εκατομμύρια ευρώ. Ένα πραγματικά αστείο ποσό σε σχέση με το τεράστιο μέγεθος του συνολικού χρυσού που βρίσκεται στο υπέδαφος της συγκεκριμένης περιοχής και το οποίο φτάνει με βάση επιστημονικές εκτιμήσεις τους 160 τόνους χρυσού. Συνεπώς και με τη νέα αυτή σύμβαση, εξίσου ληστρική όπως και η αρχική, το έγκλημα της παράδοσης ενός κρίσιμου και μη ανανεώσιμου ορυκτού πόρου στους επιχειρηματικούς ομίλους συνεχίζεται. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι τα συγκεκριμένα αποθέματα της Βορειοανατολικής Χαλκιδικής σε χρυσό, τα οποία παραχωρούνται από το αστικό κράτος σε έναν επιχειρηματικό όμιλο, εφόσον εξοριχθούν,
δεν αναπληρώνονται, χάνονται διαπαντός και τσιχάνεται οριστικά και η δυνατότητα της μελλοντικής φιλολαϊκής τους αξιοποίησης. Και αυτό δεν ισχύει μόνο για το χρυσό. Ισχύει και για το πετρέλαιο. Ισχύει και για κάθε ορυκτό πόρο μεγάλης αξίας στη χώρα μας. Ισχύει και για τη Λάρκο, που αφού τη μαραζώσατε, αφού την απαξιώσατε, όλοι σας ετοιμάζεστε τώρα να την δώσετε μπυρπαρά στους ιδιώτες αρπακτικά. Κατά τ' άλλα, αυτή η τροποποιημένη σύμβαση δεν είναι τίποτε άλλο παρά μια επικύρωση του ανανεωμένου επιχειρηματικού σχεδίου της εταιρείας. Έτσι, με την καινούργια σύμβαση, η εταιρεία με το πρώτο άρθρο αφενός απαλλάσσεται από τα κοστοβόρα τμήματα του αρχικού επενδυτικού σχεδίου, όπως παραδείγματος χάρη το εργοστάσιο μεταλλουργίας, το οποίο παραπέμπεται στις ελληνικές καλένδες με τη γνωστή εκείνη μέθοδο παραπομπής της Επιτροπής εξαμελούσεν προκειμένου, και αφετέρου στα πλαίσια του άρθρου 11 περί διευθετούμενων διαφορών, διασφαλίζει ουσιαστικά η εταιρεία ασυλία για τις ευθύνες της, και τις παλιές και τις νέες. Είναι χαρακτηριστικό όσο και προκλητικό εκείνο το άρθρο της σύμβασης, σύμφωνα με το οποίο κάθε γεγονός ευθύνης του δημοσίου ενεργοποιεί αυτόματα ρήτρες αποζημίωσης της εταιρείας από το δημόσιο. Αντίστοιχο άρθρο για τις ευθύνες της εταιρείας απέναντι στο δημόσιο φυσικά και δεν υπάρχει. Πρόκειται συνεπώς για μια λεόντια και ληστρική σύμβαση υπέρ της εταιρείας, όχι μόνο γιατί αυτή έρχεται ως χρυσοθύρας πειρατής, αλλά και για επιπλέον ακόμα λόγους. Γιατί ολόκληρη ουσιαστικά η περιοχή της Βορειοανατολικής Χαλκιδικής δεσμεύεται για τις μεταλλευτικές δραστηριότητες της εταιρείας για τα επόμενα μέχρι και 50 χρόνια. Γιατί σε αυτή την περιοχή η Ελληνικός Χρυσός με τη σύμβαση κατοχυρώνει την απόλυτη της προτεραιότητα έναντι οποιασδήποτε άλλης οικονομικής δραστηριότητας, γιατί ο Αιγιαλός, η παραλία, το λιμάνι, το στρατόνι παραχωρούνται για αποκλειστική παρακαλώ χρήση στην εταιρεία, γιατί η εταιρεία εξασφαλίζει την απόλυτη προτεραιότητα στη χρήση του νερού και αποκτά τον έλεγχο όλου του υδροφόρου ορίζοντα της περιοχής, γιατί η εταιρεία εξασφαλίζει το δικαίωμα περιόριστης χρήσης όλων των δομικών υλικών της περιοχής. Και βέβαια, να μην ξεχνάμε και το κερασάκι σε αυτήν την τούρτα συμφερόντων που προορίζεται για την εταιρεία. Πρόκειται, στα πλαίσια των ιδιωτικοποιούμενων κρατικών ελέγχων που προχώρησαν όλες οι κυβερνήσεις με τη σειρά τους, πρόκειται για το λεγόμενο εκείνο ανεξάρτητο ελεγκτή περιβάλλοντος που θα ελέγχει, λέει, την εταιρεία. Τόσο ανεξάρτητος που θα μισθοδοτείται από αυτήν την ίδια την εταιρεία, αυτήν που υποτίθεται ότι θα ελέγχει αυστηρά και αντικειμενικά. Θα ήταν πραγματικά για γέλια αν δεν ήταν επικίνδυνο, γιατί εκτός από ληστρική, αυτή η σύμβαση είναι και επικίνδυνη για το λαό της περιοχής. Είναι δυνατόν, κύριε Υπουργέ, πάνω σε ένα ενεργό σεισμικό ρήγμα, το οποίο έχει δώσει σεισμό 7,2 Ρίχτερ το 1932 στην Ιερισσό, να λειτουργεί από την εταιρεία χώρος υγειονομικής ταφής απόβλητων και επικίνδυνων και τοξικών αποβλήτων? Γιατί αυτό γίνεται στο φράγμα του Κοκκινόλακα. Αντιλαμβάνεστε τι μπορεί να συμβεί από ένα τέτοιο σεισμό ή και λίγο μικρότερο? Στην προχτεσινή πάντως επιτροπή, ο σεισμολόγος, ο κύριος Παπαζάχος, το καμπανάκι το χτύπησε δυνατά. Και μην κάνετε ότι δεν ακούτε. Είναι δυνατόν να μην γίνονται αντιπλημμυρικά έργα στη Χαλκιδική και οι κυβερνήσεις όλες να μην την συμπεριλαμβάνουν στις ζώνες δυνητικά υψηλής επικινδυνότητας πλημμυρικών φαινομένων? Όταν γίνονται συνέχεια πλημμύρες στην περιοχή, όταν είναι πρόσφατη η πλημμύρα στην Ολυμπιάδα με το ρέμα Μπασδέκη εκεί, το οποίο περνάει μέσα από την Ολυμπιάδα, αφού πρώτα βέβαια περάσει από τα μεταλλεία της εταιρείας, μεταφέροντας ποιος ξέρει ένα σωρό επικίνδυνα και τοξικά υλικά. Είναι δυνατόν χρόνια τώρα οι κάτοικοι της Στρατονίκης να ζουν με την αγωνία των ρηγματώσεων, να βλέπουν τα σπίτια τους να ραγίζουν επικίνδυνα και η εταιρεία και το κράτος να παριστάνουν χρόνια τώρα τον ανήξερο? Κι όμως, όλα αυτά, λένε η κυβέρνηση και η εταιρεία, ότι πρέπει να τα καταπιούμε, λέει, και ξέρετε γιατί? Γιατί στον κόσμο δίνει δουλειά η εταιρεία. Στον τοπικό δήμο μερικά εκατομμύρια, τα λεγόμενα ανταποδοτικά τέλη. Και στο κράτος πληρώνει πολλά μεταλλευτικά τέλη. Για να τα δούμε λίγο. Ξέρετε πόσα τέλη καλείται να πληρώνει κάθε χρόνο στο κράτος, αν τα πληρώνει και αυτά δηλαδή, αυτή η εταιρεία που εξάγει χρυσοφόρα μεταλλεύματα και βγάζει τρελά κέρδη στο εξωτερικό? Το ηλιγκιώδες παρακαλώ ποσό των 2 εκατομμυρίων ευρώ για όλο το χρόνο.
Και τώρα άντε να γίνουν 2.200.000 με το πρόσθετο μεταλλευτικό τέλος του 10%. Ακόμα και αυτά όμως, ξέρετε, δεν είναι σίγουρα, μιας και σύμφωνα με τη σύμβαση, η εταιρεία είναι αυτή που θα βεβαιώνει την αξία των εξαγόμενων μεταλλευμάτων. Και αυτό υποχρεούται το δημόσιο να το δεχτεί χωρίς αντιρρήσεις. Γιάννης κερνάει, Γιάννης πίνει δηλαδή. Όσο για τα πολυδιαφημισμένα ανταποδοτικά έργα στην περιοχή, για κάποια γήπεδα και παιδικές χαρές, τι να πούμε, τα ίδια κάνει κάθε επιχειρηματικός όμιλος που επιβαρύνει το περιβάλλον και θέλει να φιλοτεχνεί ένα φιλολαϊκό προφίλ, έτσι ώστε να μην συναντά αντιδράσεις ούτε από εργαζόμενους ούτε από κατοίκους. Όσες όμως χορηγίες και αν δώσει στο Δήμο, όσα δίθεν ανταποδοτικά έργα και αν φτιάξει, αυτά δεν είναι τίποτα παραπάνω παρά ελάχιστα ψίχουλα μπροστά στην κερδοφορία της. Για τις δουλειές τώρα που δίνει η εταιρεία, για τις οποίες εμφανίζουν την Ελληνικός Χρυσός περίπου ως ευεργέτη των εργαζομένων ή και ως σχεδόν φιλανθρωπικό ίδρυμα για την περιοχή. Ας αναρωτηθούμε, για ποιο λόγο άραγε ήρθε αυτή η εταιρεία να επενδύσει στη Βόρειο-Ανατολική Χαλκιδική? Ήρθε για να δώσει άραγε δουλειά στους εργάτες και ωφέλη στην τοπική κοινωνία, ή μήπως ήρθε για να βγάλει κέρδη? Η απάντηση είναι αυτονόητη. Μόνο που ξέρετε, αυτά τα κέρδη τα οποία βγάζει όχι μόνο αυτή η συγκεκριμένη εταιρεία, αλλά κάθε καπιταλιστική εταιρεία, βγαίνουν κατευθείαν από την εκμετάλλευση των εργατών και των υπαλλήλων, από την απλήρωτη υπεραξία της δουλειάς τους. Συνεπώς, για να συνεννοούμαστε και για να λέμε τα πράγματα όπως είναι με το όνομά τους, η Ελληνικός Χρυσός δεν δίνει δουλειά. Λαμβάνει δουλειά από τους εργαζόμενους, και μάλιστα δουλειά σκληρή, εξαιρετικά σκληρή, μέσα σε στοές, σε εργοστάσια, μια δουλειά ορισμό της βαριάς, ανθυγιεινής και επικίνδυνης εργασίας. Και ξέρετε, η μισή περίπου από αυτούς τους εργαζόμενους της εταιρείας είναι οι εργολαβικοί εργαζόμενοι, ναι, αυτό το νέο φρούτο της εργασιακής ζούγκλας που φέρατε μαζί, Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ, αυτοί που αποτελούν και το πιο σκληρά εκμεταλλευόμενο κομμάτι των εργαζομένων, με εντατικοποίηση, με απασχόληση ανάλογα με τις ανάγκες του έργου, με χαμηλούς μισθούς, ξέρετε σε ποιο ύψος? Στα όρια του κατώτερου μισθού, στα 600 ευρώ. Δεν μιλάμε για συλλογικές συμβάσεις, αυτά είναι άγνωστες έννοιες και λέξεις. Αυτά είναι η περιβόητη ευρωπαϊκή σας εργασιακή κανονικότητα. Αυτοί λοιπόν οι εργολαβικοί πριν μια εβδομάδα έκαναν μια τρίωρη στάση εργασίας απαιτώντας μέτρα για την ασφάλεια της δουλειάς τους. Ακούστε τι λένε οι ίδιοι στην ανακοίνωση του αγώνα τους, μια μέρα ακριβώς πριν φέρετε τη σύμβαση στη Βουλή. Καλό είναι να ακουστεί εδώ στη Βουλή και η φωνή των εργατών. Κάθε μέρα, λένε, δουλεύουμε σε ανθυγιεινές εργασίες, σε ανθυγιεινές συνθήκες εργασίας, με ελάχιστο αερισμό. Φτάνει πια. Κάθε μέρα ροκανίζεται η ζωή μας εκεί μέσα σε αυτές τις συνθήκες. Και ακούμε κιόλας υπεύθυνους της εταιρείας να παπαγαλίζουν ότι το υπογείτικο, το ένσημο, το παίρνουν όμως. Λες και επειδή δουλεύουμε στο υπόγειο και παίρνουμε το αυτονόητο, πρέπει να θυσιάζουν έτσι τη ζωή μας. Πριν 5 μόλις μέρες έπεσε μεγάλο κομμάτι από την οροφή της ΣΤΟΑΣ. 10 λεπτά πριν την αποκόλληση βρισκόταν συνάδελφός μας εκεί από κάτω. Ευτυχώς από τύχη οι συνάδελφοι είναι όλοι καλά. Κατά τύχη δεν θρηνήσαμε θύματα. Πρέπει να αντιδράσουμε πριν να είναι αργά. Φτάνει πια να παίζουν με τις ζωές μας κορώνα γράμματα. Ζούμε έναν εργασιακό μεσαίωνα ενέτη 2021. Διεκδικούμε τα εργασιακά μας δικαιώματα. Να μπαίνουμε και να βγαίνουμε ζωντανοί και υγιείς από τη ΣΤΟΑ. Μη μας πείτε τώρα εδώ για τον κρατικό έλεγχο. Είναι σχεδόν ανύπαρκτος, αφού όλες μέχρι σήμερα κυβερνήσεις έβαλαν το λιθαράκι τους στην απαξίωση και στην υποστελέχωση της επιθεώρησης μεταλλείων. Ακόμα όμως και αυτές τις δουλειές κανείς δεν μπορεί να τις εγγυηθεί στο σύστημα που ζούμε. Κάτι ξέρουν γι' αυτό οι παλιότεροι μεταλλορύχοι και μεταλλεργάτες από τους προηγούμενους μποδοσάκηδες, που πότε λειτουργούσαν τα μεταλλεία και πότε κλείναν τα εργοστάσια ανάλογα με τα συμφέροντά τους, στέλνοντας συχνά πυκνά στην ανεργία, τα ίδια και τώρα. Στη σύμβαση δεν υπάρχει η παραμικρή δέσμευση της εταιρείας, όχι μόνο για αύξηση θέσεων εργασίας, παρά μια αόριστη αναφορά, αλλά ούτε καν κάποια εγγύηση για τη διατήρηση ακόμα και των υφιστάμενων θέσεων εργασίας. Ούτε πρέπει βέβαια να ξεχνάμε και τα 3 θανατηφόρα ατυχήματα των τελευταίων χρόνων στην Ελληνικός Χρυσός. Να τη λοιπόν μπροστά μας. Αυτή είναι.
Η περιβόητη καπιταλιστική ανάπτυξη, ολοζώντανος αποκαλύπτεται στη βορειοανατολική Χαλκιδική, ο απειλητικός χαρακτήρας αυτής της ανάπτυξης για το καπιταλιστικό κέρδος, καθώς αποδεικνύεται περίτρανα και ο αντεργατικός χαρακτήρας αυτής της ανάπτυξης και η αδυναμία ισόρροπης ανάπτυξης όλων των κλάδων της οικονομίας και η εκτεταμένη αρνητική επίδραση στην τοπική οικονομία, το περιβάλλον και την υγεία κατοίκων και εργαζομένων. Θα χρειαστώ μια μικρή ανοχή, κύριε Πρόεδρε, ή και ένα κομμάτι από τη δευτερολογία μου. Και φανερώνεται το γεγονός πως τα ωφέλη τελικά της ανάπτυξης της καπιταλιστικής μετουσιώνονται σε κέρδη μονάχα για τους ομίλους και τους μετόχους τους και σε αρνητικές επιπτώσεις για τους εργαζόμενους. Για αυτήν την ανάπτυξη πασχίζουν όλα, πασχίζεται όλα τα αστικά κόμματα με τον τρόπο σας. Γι' αυτό και ο ΣΥΡΙΖΑ ορίεται εδώ και γιατί παραβιάζεται, λέει, το ευρωπαϊκό πλαίσιο του ανταγωνισμού, του καπιταλιστικού δηλαδή, επειδή με τη σύμβαση αυτή ευνοείται μόνο μια εταιρεία του κλάδου και όχι όλες. Μα αυτά σίγουρα κερδίζετε με το σπαθί σας μια θέση στους θεματοφύλακες του καπιταλισμού. Δεν τον ενοχλεί καθόλου, μα καθόλου, το ΣΥΡΙΖΑ η υπεξαίρεση ενός πολύτιμου ορυκτού από τους μετόχους μιας εταιρείας, αρκεί να είναι συμφέρουσα η τιμή. Δεν είναι δηλαδή ζήτημα αρχής όπως είναι για μας, αλλά είναι ζήτημα τιμής για το ΣΥΡΙΖΑ. Τον ενοχλεί όμως και ανεβαίνει και στα κάγκελα γιατί εγκαταλείπεται το εργοστάσιο μεταλλουργίας που ποτέ δεν είχε σκοπό να κάνει η εταιρεία και για να κρύψει και τις δικές του ευθύνες, ο ΣΥΡΙΖΑ, για τις αθρώες εξαγωγές, το πλιάτσικο δηλαδή που γινόταν και επί δικής του διακυβέρνησης των μεταλλευτικών συμπυκνωμάτων σε φορολογικούς παραδείσους. Όσο για τα περί αποικιοκρατίας, υπάρχει μια διάταξη στο Σύνταγμα, στο άρθρο 107, την ξέρετε, που εξασφαλίζει προνομιακή φορολογική μεταχείριση σχεδόν ασυλία στα λεγόμενα κεφάλαια του εξωτερικού και ως τέτοια λογίζονται τα κεφάλαια της ελληνικός χρυσός, σύμφωνα με νόμο που ισχύει από το 1953. Νόμιμη φοροδιαφυγή το ονόμασε ο εισηγητής του ΣΥΡΙΖΑ και είναι σωστός ο χαρακτηρισμός. Λοιπόν, στην πρόσφατη αναθεώρηση του Συντάγματος, το ΚΚΕ σας πρότεινε την απαλήφη αυτής της προκλητικής διάταξης για την νόμιμη φοροδιαφυγή. Και μπορούσε αυτό να γίνει. Το αρνηθήκατε όμως όλοι σας και δεν βγάλατε κιχ. Και έρχεστε τώρα εδώ και σκίζετε τα ημάτια σας για την αποικιοκρατία. Το δίλημα δουλειά ή περιβάλλον δεν είναι παραπλανητικό μονάχα, είναι και ψεύτικο. Το πραγματικό δίλημα, το πραγματικό ερώτημα είναι άλλο. Ποια είναι εκείνη η ανάπτυξη που θα ωφελήσει το λαό και θα ικανοποιεί τις ανάγκες του? Ανάπτυξη δηλαδή για ποιον? Για τα κέρδη τα καπιταλιστικά ή για τις λαϊκές ανάγκες? Την καπιταλιστική ανάπτυξη τη ζουν οι εργαζόμενοι στη Χαλκιδική και σε όλη τη χώρα στο πετσί τους. Υπάρχει όμως κι άλλος δρόμος. Υπάρχει ο δρόμος της φιλολαϊκής ανάπτυξης, στην οποία όταν θα αναπτύσσεται μια εξορυκτική δραστηριότητα, θα αξιολογείται ολοκληρωμένα η χωροθέτηση κάθε μονάδας, εξασφαλίζοντας την ελαχιστοποίηση των επιπτώσεων, το τι και το πότε και το πώς θα εξορυχθεί, πώς θα κατανέμεται το εργατικό και το επιστημονικό δυναμικό. Θα εξασφαλίζεται η ισόρροπη ανάπτυξη, η αρμονική ανάπτυξη και των περιοχών και των κλάδων της οικονομίας και βέβαια θα υπάρχουν όλα εκείνα τα αναγκαία, τα απαραίτητα, τα επιβεβλημένα μέτρα υγιεινής και ασφάλειας και στην εργασία και στην προστασία του περιβάλλοντος. Αυτός ο ριζικά διαφορετικός τρόπος ανάπτυξης εδράζεται στην εργατική εξουσία βέβαια, που θα κοινωνικοποιήσει τον ορυκτό πλούτο, τη γη, το σύνολο των συγκεντρωμένων μέσων παραγωγής και θα μετατρέψει από ιδιοκτησία των μετόχων των ομίλων σε ιδιοκτησία όλης της κοινωνίας, αξιοποιώντας τα και αναπτύσσοντάς τα στο πλαίσιο ενός κεντρικού επιστημονικού σχεδιασμού της οικονομίας με εργατικό κοινωνικό έλεγχο για τις κοινωνικές ανάγκες και όχι για τα κέρδη. Έξω από αυτό το πλαίσιο δεν μπορεί να υπάρξει και να χαρακτεί φιλολαϊκή εξορυκτική πολιτική. Δεν μπορεί η εργατική τάξη να απολαύσει τον πλούτο που παράγει. Έξω από αυτό το πλαίσιο, ο εργάτης στην εξορυκτική βιομηχανία θα είναι πάντα εκτεθειμένος στον κίνδυνο της ανεργίας και οι κάτοικοι της περιοχής θα είναι εκτεθειμένοι σε μεθόδους εξόρυξης και επεξεργασίας που προκαλούν προβλήματα στο περιβάλλον και κινδύνους για την υγεία τους. Μόνο σε αυτό το πλαίσιο, λοιπόν, μόνο σε αυτό το πλαίσιο μπορούν να καλυφθούν στόχοι οι οποίοι στον καπιταλισμό είναι αντιφατικοί μεταξύ τους.
Μιλάμε για τη μόνιμη και σταθερή δουλειά. Μιλάμε για το εισόδημα που κατοχυρώνει ένα ανώτερο επίπεδο ζωής. Μιλάμε για τη μείωση του εργάσιμου χρόνου. Ναι, τη μείωση του εργάσιμου χρόνου σε 6 ώρες για τα βαριά και ανθυγιεινά επαγγέλματα. Μιλάμε για μέτρα υγιεινής και ασφάλειας. Μιλάμε για την προστασία του περιβάλλοντος. Από αυτές τις σταθερές μας θέσεις και με το βλέμμα στο αύριο τοποθετείται το ΚΚΕ στο ζήτημα της επένδυσης της ελληνικός χρυσός και από αυτό το μετερίζει, αντιτίθεται και καταψηφίζει και τη νέα αυτή σύμβαση. Ευχαριστώ.